Ο προϋπολογισμός που συζητάμε σήμερα είναι συνεπής και απόλυτα ευθυγραμμισμένος με την κεντρική κατεύθυνση που διέπει την κρατική διοίκηση, από τον κεντρικό προϋπολογισμό του κράτους μέχρι την κάθε περιφέρεια και τον κάθε Δήμο. Τα όποια νέα έργα περιλαμβάνει υποτάσσονται μαζί με τα παλιά στη λογική της υλοποίησης διάσπαρτων έργων χωρίς ενιαίο σχέδιο. Είναι προφανές λοιπόν ότι αυτή η πολιτική δεν παράγει έργα που να ανταποκρίνονται στις πιεστικές ανάγκες των εργαζόμενων και της λαϊκής οικογένειας, όπως είναι η παιδεία, οι αντιπλημμυρικά έργα, λοιπές υποδομές. Στην Ανατολική Αττική, από το Σταυρό και κάτω, δεν υπάρχει αποχέτευση. Υπόθηκε και προηγουμένως. Υπάρχει σοβαρό, οξυμένο ζήτημα μεταφορών. Τη στιγμή που είναι μια αντίφαση, γιατί σε αυτή την τεράστια έκταση υπάρχουν δύο σύγχρονοι αυτοκινητόδρομοι, ένα νέο αεροδρόμιο και δύο λιμάνια. Το δεύτερο κέντρο υποστήριξης συμβουλευτικής εκπαίδευσης και συμβουλευτικής υποστήριξης Β' Αθήνας δεν έχει στέγη. Και αυτό είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Μέχρι σήμερα, λοιπόν, στεγάζεται προσωρινά στην Αγία Παρασκευή. Εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αυτά τα χρήματα που προϋπολογίζονται, στην πλειονότητα των περιπτώσεων δεν δίνονται ή πιστώνεται πολύ μικρό ποσοστό, ενώ η πραγματικότητα έχει δείξει ότι όλα αυτά τα χρόνια η απορρόφηση στα έργα γίνεται βασανιστικά αργά. Το περιβαλλοντικό ενδιαφέρον εξαντλείται στους μπλε πράσινους και καφέ κάδους, ενώ οι ελλείψεις και η κακή συντήρηση των υποδομών είναι τέτοια που έχουμε καταντήσει το χειμώνα να φοβόμαστε, το καλοκαίρι να φοβόμαστε μην καούμε από τη φωτιά και το χειμώνα μην πνιγούμε από τη βροχή. Στο Μάτι, στη Νέα Μάκρη και στο Νέο Βουτσά ζουν με το φόβο της πλημμύρας. Και τελικά το αποτέλεσμα παραμένει το ίδιο, αφού το πολύ χρήμα ρέει για τους κατασκευαστικούς ομίλους για έργα βιτρίνας, για έργα που υπηρετούν χρήσης γης, όπως αυτές καθορίζονται στο ρυθμιστικό σχέδιο της Αττικής. Λοιπόν, αυθαίρετη δόμηση, παζωμένα ρέματα, άναρχη επέκταση πόλεων, τσιμεντοποίηση νόμιμη, είναι βασικές συνιστώσεις αυτής της πολιτικής και είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα της διευθέτησης του ρέματος Σαφού στο Μαρούσι. Δεν θα σταθούμε στο νούμερο, αλλά όταν θα σκάσει η νέα πλημμύρα, θα ξαναζήσουμε πάλι το γνωστό δικοματικό καυγά για το σε ποιον ανήκει η ευθύνη, που δεν έχει γίνει τόσα χρόνια, εδώ και 10 χρόνια τίποτα. Και τότε θα έρθετε πάλι να μιλήσετε για την κλιματική αλλαγή που έχει γίνει καραμέλα για να κρύψετε τις ευθύνες σας. Λοιπόν, αντιπλημμυρικά έργα έγιναν και επί ΣΥΡΙΖΑ έγιναν, αλλά το θέμα είναι πού ρέει το χρήμα. Το χρήμα ρέει εκεί που είναι οι όμιλοι, εκεί που είναι τα έργα αστικής ανάπλασης που υποτάσσεται στο σχεδιασμό και στην κερδοφορία τους. Γι' αυτό λοιπόν επέρεστε για το φαλυρικό δέλτα πρώτη και δεύτερη φάση, όπου εκεί όντως ρέει το χρήμα. Έτσι, αυτό είναι κριτήριο του προσανατολισμού σας. Η ενίσχυση όπου μπαίνουν οι όμιλοι, οι κατασκευαστικοί όμιλοι να τους ενισχύσετε. Και όχι για τις πραγματικές ανάγκες των εργαζομένων στο λεκανοπέδιο, στο βόρειο τομέα, στην Ανατολική Αττική, σε όλο το λεκανοπέδιο. Λοιπόν, και μια παρένθεση και κλείνω, γιατί ο αναχωρητής του ΣΥΡΙΖΑ επέρονται οι κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ για το ρέμα στις ούρες. Δηλαδή, θέλετε να σας πούμε και ευχαριστώ που μετά από ένα διαχρονικό έγκλημα που δολοφονήθηκαν δεκάδες. Τρέξατε τα έργα, δηλαδή έλεος, λίγη σεμνότητα εδώ μέσα και εμείς κάνουμε ναι κριτική, αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμείς κάνουμε κριτική και στην Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ακριβώς εξυπηρετούν αυτή την πολιτική που αφήνει στην άκρη, που ενισχύει τους ομίλους, που καταστρατηγεί τις ανταργατικά και λαϊκά δικαιώματα και που κάθε χρόνο δίνει δισεκατομμύρια για τον ΝΑΤΟ και τους Αμερικάνους.